Γεια σας. Αυτό είναι το δεύτερο μέρος του αφιερώματος για την οξεία οσφιαλγία. Σε αυτό το βίντεο θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας μια βασική αρχή που διέπει την σύγχρονη μυοσκελετική φυσικοθεραπεία και έχει να κάνει με την φυσική ίαση των μυοσκελετικών προβλημάτων. Θυμάστε στο πρώτο μέρος του βίντεο που είπαμε ότι η οξεία οσφιαλγία στη φύση κανονικά υφίσταται τους νόμους της αυτοίασης, της φυσικής ίασης. Δηλαδή, φυσιολογικά κάνει τον κύκλο της και πρέπει το άτομο μετά από ένα χρονικό διάστημα 5-6 εβδομάδων, το πολύ, να έχει επιστρέψει πλήρως σε λειτουργική ικανότητα όπως ήταν και πριν. Ανάλογα βέβαια με τη βαρύτητα του προβλήματος. Ωστόσο, είναι ένα πρόβλημα που υφίσταται την αυτοίαση. Για να δούμε όμως γιατί σήμερα υπάρχει αυτό που η σύγχρονη εξελικτική ανθρωπολογία ονομάζει evolutionary mismatch, δηλαδή εξελικτική ασυμφωνία, και γιατί ο σύγχρονος τρόπος ζωής μας σαμποτάρει το φυσικό μηχανισμό ίασης. Ας φανταστούμε λοιπόν και να πάμε λιγάκι στο τι είναι ο πόνος. Ο πόνος για πάρα πολλά χιλιάδες χρόνια προτού εξελιχθεί η σύγχρονη ιατρική ήταν ο γιατρός και ο δάσκαλος του ανθρώπου. Όταν δηλαδή γινόταν ένα μυοσκελετικό πρόβλημα υγείας που έχει να κάνει με την κίνησή μας στο χώρο, αρχικά ο πόνος ήταν έντονος, έτσι έδινε ένα σήμα στον άνθρωπο ότι κάτι πάει λάθος, ήταν ένας συναγερμός απειλής για τη βιωσιμότητα του οργανισμού και τον ανάγκαζε να ηρεμήσει λίγες μέρες, να επουλωθεί η περιοχή ή να ξαναγυρίσει σε ισορροπία και σταδιακά μειωνόταν ο μηχανισμός του πόνου και εμφανιζόταν η ανάγκη για κίνηση. Υπήρχαν δηλαδή δύο έντονες δυνάμεις συγκρουόμενες, η μία έλεγε ξεκουράσου λίγο να γίνεις καλά, η άλλη όμως έλεγε πρέπει να κινηθείς για να επιβιώσεις. Γιατί? Θα πρέπει να κυνηγήσεις την τροφή σου, να οργώσεις το χωράφι, να φέρεις νερό, να προστατευτείς από τα άγρια ζώα, να προστατευτείς από τις καιρικές συνθήκες. Δηλαδή, το να κινηθεί ο οργανισμός και να επιστρέψει σε πλήρη δραστηριότητα ήταν θέμα ζωής και θανάτου. Αυτό είναι που λείπει σήμερα στην σύγχρονη εποχή μας, γιατί ζούμε σε ένα προστατευμένο περιβάλλον από εξωτερικούς κινδύνους. Μπορεί το ψωμί μας να το βγάζουμε καθήμενοι σε ένα υπολογιστή για 8 ώρες, δηλαδή υπάρχει ένας έντονα καθιστικός τρόπος ζωής. Δεν είναι απαραίτητο να κινηθούμε για να επιβιώσουμε, με αποτέλεσμα ο κύκλος της φυσικής ίασης πάει μέχρι τη μέση. Δεν υπάρχει το άλλο μισό όπου πρέπει ο άνθρωπος πλέον να δραστηριοποιηθεί, να κατεβάσει τον πόνο για να διαπυρός και σιδήρου να περάσει στην πλήρη απόκτηση της κινητικότητάς του. Τα λέω λίγο μελοδραματικά για να τονίσω πόσο αναγκαίο ήταν για τον άνθρωπο να επιστρέψει σε πλήρη δραστηριότητα. Το οποίο εκλείπει σήμερα και γι' αυτό το λόγο βαλτώνουν τα μυοσκελετικά προβλήματα. Τώρα, θέλω να τονίσω και κάτι άλλο. Ο πόνος, ιδιαίτερα σε πιο χρόνιες καταστάσεις, δεν είναι ενδεικτικό της βλάβης του σώματος. Μπορεί να έχει να κάνει με το σύστημα απειλής. Δηλαδή, αν κάτι θεωρούμε ότι είναι απειλητικό, συνεχίζει ο εγκέφαλος να είναι υπερευαίσθητος και να ερμηνεύει λάθος τα ερεθίσματα του σώματος και να παράγει επώδυνες απαντήσεις, ενώ στην πραγματικότητα δεν κινδυνεύει ο οργανισμός. Έτσι, εδώ πάμε τώρα στα φρένα που βάζει η ίδια η σύγχρονη ιατρική πολλές φορές στη φυσική ίαση. Για παράδειγμα, στο παράδειγμα της οξείας οσφιαλγίας, είναι δυνατόν ένας ασθενής θα κάνει μια μαγνητική τομογραφία, θα φανούν κάποιες δισκοκύλες και όταν η ερμηνεία των αποτελεσμάτων της μαγνητικής δεν είναι τέτοια καθησυχαστική να μας πει ότι αυτά είναι κοινά ευρήματα και σε ανθρώπους που δεν πονάνε, αλλά και σε ανθρώπους που έχουν πλήρη δραστηριότητα, σε ανθρώπους που γυμνάζονται στα γυμναστήρια και σηκώνουν βάρος, σε ανθρώπους που τρέχουν μαραθωνίους, σε ανθρώπους που εργάζονται στην ύπαιθρο, σε βαριές χειρονακτικές εργασίες. Δηλαδή, αντίθετα, δίνεται η πεποίθηση ότι τώρα πρέπει να προστατεύσεις τη μέση σου, έχεις πρόβλημα, δεν πρέπει να έχεις κραδασμούς, δεν πρέπει να σκύβεις, δεν πρέπει να σηκώνεις βάρος. Όλα αυτά διατηρούν ένα υψηλό επίπεδο συναγερμού. Προσέξτε, το τι πιστεύουμε και το τι θεωρούμε για ένα πρόβλημά μας καθορίζει την ίδια φύση του προβλήματος. Θα πω το παράδειγμα ενός ανθρώπου που έσπασε το χέρι του, έβαλε 6 εβδομάδες γύψο, τον έβγαλε και όταν πάει να κάνει την πρώτη κίνηση αισθάνεται πόνο. Αν κάποιος του πει μήπως τελικά δεν κόλλησε καλά το κόκαλο, να το κρατήσεις λίγο ακόμα, παίρνει το μήνυμα ότι αυτό ακόμα δεν έγινε καλά, πρέπει να το προστατεύσω. Αυτό όμως θα γίνεται κάθε φορά που θα πάει να το κουνήσει, θα πονάει ξανά. Ενώ αν κάποιος του δώσει την πληροφόρηση ότι είναι λογικό και φυσιολογικό μετά από μια τέτοια περίοδο ακινητοποίησης οι πρώτες κινήσεις να είναι δύσκολες.
θα σεβαστείς τον πόνο, αλλά σιγά σιγά θα κάνεις ήπια τις κινήσεις μέχρι σιγά σιγά να αυξηθεί το εύρος κίνησης και στη συνέχεια να το δυναμώσεις για να γίνει όπως ήταν πριν. Οι δύο διαφορετικές θεωρήσεις μπορεί να οδηγήσουν σε αναπηρία ή σε πλήρη ανάκτηση της δραστηριότητας. Και εδώ τώρα, στο τρίτο μέρος του βίντεο, θα αναδείξουμε τον σύγχρονο ρόλο, πολύτιμο ρόλο της φυσικοθεραπείας, που είναι να εξηγήσει στον ασθενή ποιοι είναι οι μηχανισμοί που παράγουν τα συμπτώματά του, με τεχνικό τρόπο να ξεμπλοκάρει το σώμα και να βοηθήσει να διευκολύνει τους μηχανισμούς της φυσικής εστίασης, ώστε το άτομο όχι απλά να επιστρέψει στην δραστηριότητα που ήταν, αλλά να επιστρέψει πιο δυνατό ακόμα και πιο προστατευμένο από φορτίσεις της καθημερινότητας, είτε αυτές είναι σωματικές είτε ψυχολογικές, και να είναι πιο ικανό να αντιμετωπίσει τις φορτίσεις του περιβάλλοντος. Επομένως, μείνετε συντονισμένοι για το τρίτο μέρος του βίντεο, που θα εξηγήσουμε τι ακριβώς μπορεί να μας προσφέρει η σύγχρονη φυσιοθεραπεία. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε.